Σε μένα ρε μαλάκα, σε μένα. Η χαμούρα σε μένα. Έγινε και καταστηματάρης ρε μαλάκα, ποιος, ο Λαϊνάς ο Τσουκαλαβιώτης. Γαμώ το μουνί που τον πέταγε. Τον μπούς στο Λαϊνά, τον Μπασοκτζή, τον κόλο του Σκαλαβιώτη. Τα βρήκε όλα έτοιμα, σπουτάνα στο παιδί. Πρέπει να πιω ρε μαλάκα καφέ και μετά να κατουρίσω. Το γράφει πουθενά. Ξεφτυλισμένε άντρα παλιόβουνο. Πέθανε στο γέροντα και κληρονόμησε στο μαγαζί κολορουφιάνε. Δε ξεκόλλα με αυτό, ναι. Τι ξεκόλλα ρε μαλάκα, δεν μ' άφησε να κατουρίσω. Το κατόρεμα είναι το θέμα, πήγαινε σαν κούντι στο μπρούτσο. Ναι ρε, το κατούριμα είναι το θέμα μας, ποιο είναι το θέμα μας? Να βρεις λεφτά. Όχι να βρεις λεφτά ρε, να κάνεις λεφτά. Εγώ είχα κάνει λεφτά και θα ξανακάνω. Γιατί εμένα μου χρωστάνε μαλάκα. Είσαι το Ζιγκουλάκουλα, το Τσουκαλαβιώτη, τον Μπασοκτζή. Τα βρήκε όλα έτοιμα. Μουνόσκυλα μαλάκα, μουνόσκυλα. Μουνόσκυλα. Αλλά είχα αφαιρθεί και καλά και τώρα τέλος. Γιατί πήρα το παράσημο της ανοιχτής παλάμης, κατάλαβες? Αλλά τώρα θα τους βάλω την πουνιά όλοι μέσα ρε, την πουνιά.